δελφίνια να συγκεντρώνονται μπροστά στους εκπαιδευτές τους και να σας καλωσορίζουν από τα αριστερά με άλματα περιμετρικά της πισίνας. Και εδώ έχει 4 θέσεις, όποιος θέλει να καθίσει. Και από τα δεξιά περισσότερα άλματα. Από εδώ έχει θέσεις άμα θέλετε να καθίσετε. Τα δελφίνια καλωσορίζουν τους εκπαιδευτές τους. Με τη ρούτα είναι η Γκλώρια και ο γοητευτικός μας Σαραντάρης που θα σας καλωσορίσει με αυτόν τον τρόπο. Με την Νατάλια είναι η Σμίλτε. Με τον Πάνο είναι ο Ερμής. Με την Ιφηγένεια είναι ο Ιάσονας και ο Μπάλτης που σας χαιρετούν. Η Κάλια είναι με τη Ρούλα και με τον Ίγνας είναι η Πρέμια που έχει και το μωράκι και το βλέπετε να στέκεται δίπλα της. Δημήτρη, 4 άτομα, στείλε μου εδώ. Έχει χώρο να καθίσουνε. Και ένα άλμα από τον αρχηγό μας. Και με αυτόν τον τρόπο τα δελφίνια ανταποδίδουν το χειροκρότημά σας. Και τώρα που κάναμε τις συστάσεις, οι εκπαιδευτές μαζί με τα δελφίνια θα έρθουν ακόμα πιο κοντά μας για να μάθουμε περισσότερες πληροφορίες για αυτά τα συναρπαστικά θαλάσσια θηλαστικά. Η Σμίλτε, η Γκλώρια και ο Άρκας ακριβώς μπροστά σας. Τα δελφίνια είναι θαλάσσια θηλαστικά, έχουν ζεστό αίμα όπως ακριβώς και εμείς και μετά από ένα χρόνο κύησης γεννάνε πάντα και μόνο ένα μικρό, το οποίο θυλάζει για τουλάχιστον 2 χρόνια και μπορεί να μείνει με τη μητέρα του για όλη του τη ζωή. Όπως είδατε είναι αρκετά μεγάλα ζώα, τα ενήλικα αρσενικά φτάνουν τα 3,5 μέτρα σε μήκος και τα 300 κιλά σε βάρος. Διαθέτουν ένα ραχαίο πτερίγιο και 2 πλευρικά, τα οποία και θα σας δείξουν. Σας δείχνουν λοιπόν τα πλευρικά τους πτερίγια, με τα οποία κολυμπούν, στρίβουν και σταματούν μέσα στο νερό με απίστευτη δεξιότητα. Όπως είπαμε, τα δελφίνια είναι θαλάσσια θηλαστικά, όχι ψάρια, και αυτό σημαίνει ότι αναπνέουν οξυγόνο με πνεύμονες όπως ακριβώς και εμείς. Άρα χρειάζονται μία μύτη. Η μύτη τους είναι η τρύπα που σας δείχνουν οι εκπαιδευτές στο πάνω μέρος του κεφαλιού τους και ονομάζεται φυσιτήρας. Το συγκεκριμένο είδος μπορεί να κρατήσει την ανάσα του έως 8 λεπτά και αν κάνετε λίγο ησυχία θα ακούσετε τον ήχο που κάνουν όταν ανεβαίνουν στην επιφάνεια του νερού για να πάρουν ανάσα. Ακριβώς από το ίδιο σημείο παράγουν και διάφορους ήχους με τους οποίους επικοινωνούν μεταξύ τους μέσα και έξω από το νερό. Όπως θα δείτε, το στόμα τους ανοιγοκλίνει. Ο ήχος όμως που θα ακούσετε παράγεται αποκλειστικά και μόνο από το φυσιτήρα. Ας τον ακούσουμε.
Πραγματικά πολύ γλυκιά μελωδία. Ακόμα στο μπροστινό μέρος του κεφαλιού τους, στο σημείο που σας δείχνουν οι εκπαιδευτές, τα δελφίνια διαθέτουν ένα σύστημα ηχοεντοπισμού. Ένα είδος σόναρ, το οποίο είναι πολύ αποτελεσματικό στα μεγάλα βάθη που καταδύονται για να βρουν τροφή και δεν υπάρχει φως, άρα δεν βλέπουν. Μπορούν να εντοπίσουν ένα ψάρι ακόμα και κάτω από την άμμο. Και όσο για το ρίχος τους, αυτό είναι πολύ μα πολύ δυνατό. Όπως τα γνωρίζετε ή θα έχετε παρατηρήσει, τα δελφίνια τρώνε ψάρια. Καταναλώνουν κατά μέσο όρο 10 κιλά ψάρι την ημέρα, ανάλογα την εποχή και το βάρος τους. Στο στόμα τους έχουν 80 με 100 δόντια, τα οποία όμως χρησιμοποιούν μόνο για να πιάνουν την τροφή τους και όχι για να τη μασάνε. Όπως θα δείτε κάθε φορά που οι εκπαιδευτές δίνουν ψάρι στα δελφίνια, εκείνα το καταπίνουν ολόκληρο. Πάμε τώρα να δούμε πώς ξεχωρίζουμε ένα θηλυκό από ένα αρσενικό δελφίνι. Για να γίνει αυτό, πρέπει το ζώο να πάρει τη θέση που θα δείτε στην επιφάνεια του νερού, να γυρίσει δηλαδή ανάσκελα. Αν εστιάσετε προς την ουρά, θα δείτε ότι όλα τα δελφίνια έχουν μία σχισμή. Από αυτήν τη σχισμή, στα αρσενικά ξεπροβάλλουν τα γεννητικά τους όργανα. Τα θηλυκά όμως έχουν δύο επιπλέον μικρότερες σχισμές αριστερά και δεξιά από την κεντρική, από τις οποίες θυλάζει το μικρό τους. Και φυσικά, ως θηλαστικά, έχουν και αφαλό. Επίσης, τα δελφίνια για ιατρικούς σκοπούς έχουν περάσει και από ένα είδος εκπαίδευσης, ιατρικής εκπαίδευσης, με τον τρόπο που σας δείχνουν λοιπόν οι εκπαιδευτές. Έχουν μάθει να μας δίνουν την ουρά τους, για να μπορούμε να παίρνουμε αίμα μία φορά το μήνα από μία κεντρική αρτηρία που περνάει από αυτήν για απαραίτητες προληπτικές εξετάσεις, καθώς και έχουν μάθει μία φορά την εβδομάδα να ανεβαίνουν σε μία ειδική ζυγαριά για να ελέγχουμε το βάρος τους. Και τώρα ήρθε η ώρα για τους μπροστινούς να πάρουν μια γεύση από το νερό της πισίνας, το οποίο βεβαίως είναι αλμυρό, όπως θα διαπιστώσετε. Εμπλουτίζεται με φυσικό αλάτι και το βάθος είναι 6 μέτρα. Και όσο για τον καθαρισμό όλης αυτής της ποσότητας, περνάει κάθε 4 ώρες από το σύγχρονο μηχανοστάσιο που βλέπετε στα αριστερά σας και καθαρίζεται μόνο με φυσικές τεχνικές. Θέλετε κι άλλο? Δεν ακούν οι εκπαιδευτές. Τώρα νομίζω ακούσανε. Όπως διαπιστώσατε, τα δελφίνια διαθέτουν μια πολύ δυνατή ουρά που σε συνδυασμό με το υδροδυναμικό του σχήμα και το λιοδέρμα τους αναπτύσσουν ταχύτητες μέχρι και 45 χιλιόμετρα την ώρα, καταδύονται σε μεγάλα βάθη και πραγματοποιούν άλματα μέχρι και 5 μέτρα από την επιφάνεια του νερού. Δείτε πόσο γρήγορα περνούν αυτή τη στιγμή από μπροστά σας. Κάπως έτσι, οι πιο τυχεροί ίσως θα έχετε συναντήσει στην ανοιχτή θάλασσα να συνοδεύουν τα πλοία της γραμμής. Αυτά τα ζώα όμως διαθέτουν και εξαιρετική όραση τόσο μέσα όσο και έξω από το νερό. Ο εκπαιδευτής, οι εκπαιδευτές μάλλον, θα πετάξουν τους μικρούς κρίκους στο νερό και θα δείτε ότι τα δελφίνια τους εντοπίζουν με μεγάλη ευκολία και τους επιστρέφουν με έναν αρκετά εντυπωσιακό τρόπο στους εκπαιδευτές τους. Και όπως θα έχετε ήδη διαπιστώσει, διαθέτουν και μεγάλη επιδεξιότητα κινήσεων. Δείτε με πόση ακρίβεια περνούν έξω και μέσα από το στεφάνι. Η Γκλώρια είναι πολύ ευέλικτα πλάσματα παρόλο τον όγκο και το βάρος τους. Και κάθε τους κίνηση είναι υπολογισμένη με εξαιρετική ακρίβεια.
Και σε αυτό το σημείο πρέπει να σας πούμε ότι η σχέση εκπαιδευτών και δελφινιών είναι μια σχέση που βασίζεται στην αμοιβαία αγάπη, την εμπιστοσύνη, αλλά κυρίως στο σεβασμό. Τίποτα από ό,τι βλέπετε δεν θα ήταν εφικτό αν δεν υπήρχαν αυτά τα πολύ σημαντικά στοιχεία μεταξύ εκπαιδευτών και ζώων. Κοντά της η Κάλια και δείτε με πόση ευκολία στριφογυρίζει μέσα στο νερό, χρησιμοποιώντας τα πλευρικά της πτερίγια. Η Κάλια, όχι η Ιφηγένεια. Και με αυτόν τον ιδιαίτερο τρόπο σας χαιρετάει και η Κάλια και η Ιφηγένεια. Τώρα κοντά της ο Ερμής για να δείτε την εμπιστοσύνη μεταξύ εκπαιδευτή και ζώου. Ο Ερμής που ζυγίζει σχεδόν 190 κιλά πήδηξε πάνω από την Ιφηγένεια και δεν υπήρξε καμία ανησυχία ότι κάτι θα πάει στραβά. Και με το δυνατό του ρίχος, το δελφίνι στηρίζει την Ιφηγένεια και τη μεταφέρει με την πολύ δυνατή του ουρά με μεγάλη ευκολία μέσα στο νερό και μία εντυπωσιακή έξοδος από την πισίνα. Ένα ιδιαίτερο άλμα από τον Ερμή, μία από τις αγαπημένες συμπεριφορές των δελφινιών. Τα δελφίνια πραγματοποιούν πολλά και διαφορετικά άλματα που μπορεί να σημαίνουν επίδειξη στο αντίθετο φύλο, προειδοποίηση για κάποιο κίνδυνο ή ότι εκεί κοντά υπάρχει τροφή, εντοπισμό κάποιου μέλους του κοπαδιού που μπορεί να έχει απομακρυνθεί ή απλά παιχνίδι. Και τώρα μπροστά σας για τελευταία φορά η Γλώρια, ο Άργας και η Σμίλτε για να ρίξουμε μια τελευταία ματιά στα δελφίνια. Ένα αποχαιρετιστήριο άλμα από τον αρχηγό μας. Και ας σηκώσουμε όλοι ψηλά το χέρι να αποχαιρετήσουμε τα δελφίνια που όπως θα δείτε κάνουν ακριβώς το ίδιο, φυσικά με τον δικό τους τρόπο. Να ευχαριστήσουμε όμως και τους εκπαιδευτές μας. Από τα αριστερά, ο Πάνος, η Ρούτα, η Νατάλια, η Ιφηγένεια, η Ρούλα και ο ψηλός μας ο Ίγνας που μας βοήθησαν να γνωρίσουμε καλύτερα τα δελφίνια. Και τώρα που τα είδατε από πολύ κοντά και μάθατε περισσότερες πληροφορίες για αυτά και τη ζωή τους, σας αφήνουμε με την ευχή να προστατέψετε το φυσικό τους περιβάλλον. Είναι πολύ σημαντικό να μην πετάμε σκουπίδια στις ακτές και τις θάλασσες για έναν πολύ απλό και στοιχειώδη λόγο. Όχι μόνο τα δελφίνια, αλλά και όλα τα πλάσματα που ζουν μέσα στη θάλασσα, συναντούν τα σκουπίδια μας μέσα στο νερό και τα περνάνε είτε για παιχνίδι, είτε για τροφή, με αποτέλεσμα συχνά να καταλήγουν στο στομάχι τους, με θανάσιμες συνέπειες για τη ζωή τους και κατ' επέκταση τραγικές συνέπειες και για εμάς, γιατί και εμείς οι άνθρωποι αποτελούμε ένα κρίκο από την αλυσίδα της ζωής.